υπεγράφει ένα μνημόνιο συνεργασίας μεταξύ του Ιδρύματος και του Επιμελητηρίου της Κέρκυρας, προκειμένου να υπάρξει μια υλοποίηση εκπαιδευτικών προγραμμάτων κατάρτισης και επιμόρφωσης για μέλη του Επιμελητηρίου της Κέρκυρας σε συνεργασία με το Κέντρο Επιμόρφωσης και Διαβίου Μάθησης του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Θα μιλήσουμε με τον Αντιπρίτανη Έρευνας, Καινοτομίας και Διαβίου Μάθησης και πρόεδρο του ΚΕΔΙΒΙΜ του Ιωνίου Πανεπιστημίου, τον καθηγητή Μάνο Μάγκο. Καλή σας ημέρα, κύριε Μάγκο. Καλημέρα σας, κύριε Σιαδόπουλε. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Για πείτε μας για την μορφή συνεργασίας που θα αναπτύξετε με το Επιμελητήριο. Κοιτάξτε να δείτε, είναι δύο οι δυνάμεις. Η μία είναι η δύναμη των επιχειρήσεων που εκφράζεται μέσω του Επιμελητηρίου, σε ένα ανταγωνιστικό πάρα πολύ περιβάλλον, όπως ξέρετε, για επιβίωση σε αυτό το περιβάλλον, με το μονόδρομο της αναβάθμισης των δεξιοτήτων των υπαλλήλων σε ένα περιβάλλον πολύ εύθραστο όπως το σημερινό. Απ' την άλλη, είναι η δύναμη και η διάθεση του Πανεπιστημίου. Τα τελευταία χρόνια, όπως ξέρετε, έχουμε βγει στην κοινωνία και αυτό είναι μια έκφανση των προσπαθειών μας. Ξέρετε ότι από το 2017, από το 2018 με το ΚΕΔΙΒΙΜ του Ιωνίου Πανεπιστημίου έχουμε ξεκινήσει τις προσπάθειες. Τα τελευταία χρόνια βγαίνουμε στην κοινωνία. Θα ακούσετε σύντομα και άλλα νέα. Με τους ξενοδόχους της Κέρκυρας ήδη μιλάμε. Με τη Fraport θα ακούσετε σύντομα νέα για προγράμματα κατάρτισης. Με την περιφέρεια Ιωνίων Νήσων μας έχουν πλησιάσει για να κάνουμε προγράμματα κατάρτισης σχετικά με ευπαθείς ομάδες. Με τη Γενική Γραμματεία Νησιωτικής Πολιτικής, με τράπεζες. Είναι πάρα πολλά. Να έχουμε χρόνο να τα λέμε συνέχεια, κύριε Σιαδόπουλε. Βεβαίως, να τα λέμε και να τα κάνουμε, γιατί από τη μία επωφελείται η τοπική κοινωνία και οι φορείς της από τις ακαδημαϊκές γνώσεις του Ιωνίου Πανεπιστημίου και από την άλλη το Ιόνιο Πανεπιστήμιο και οι φοιτητές του έρχονται κοντά στην τοπική κοινωνία, ομογενοποιείται με την τοπική κοινωνία και νομίζω ότι είναι η καλύτερη προοπτική σταθεροποίησης του Ιωνίου Πανεπιστημίου σε ένα ανταγωνιστικό ακαδημαϊκό περιβάλλον. Πάρα πολύ σωστά το θέτετε και το Ιωνίο Πανεπιστήμιο έχει μια μοναδικότητα. Είναι ίσως το μοναδικό διατομεακό. Ελπίζω να με ακούτε, γιατί έχω και μια κλίση στο τηλέφωνο. Ναι, βεβαίως. Ωραία. Είναι το μοναδικό ουσιαστικά διατομεακό ίδρυμα στη χώρα, υπό την έννοια ότι συνδυάζει πάρα πολλά αντικείμενα με ένα μοναδικό τρόπο, εκτός από τα τμήματα ούτως ή άλλως τα γνωστά και τα ιστορικά τμήματα του Ιωνίου Πανεπιστημίου, με ιστορίας, μουσικών σπουδών, ξενογλωσσών, μετάφρασης και διερμηνίας. Έχουμε τμήματα πληροφορικής, τεχνολογίου και εικόνας. Έχουμε στα νησιά μας τμήμα περιβάλλοντος, τεχνολογίας και επιστήμης τουρισμού. Έχουμε το νεοσύστατο τεχνολογίας και επιστήμης τροφίμων, Έχουμε το νεοσύστατο τμήμα τουρισμού. Και επομένως θα λέγαμε ότι ανταποκρινόμαστε με τον καλύτερο τρόπο στη στρατηγική τόσο της Ευρωπαϊκής Ένωσης με το 2020 για το 2021-2027 για τη ψηφιακή εκπαίδευση στον απόϊχο του COVID, όσο και για το Ελλάδα 2.0 και από το 2025 νέα στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το λεγόμενο Union of Skills, όπου η αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης και του πράσινου και της αειφορίας έρχεται πια και γίνεται στοιχείο της καθημερινότητάς μας. Άρα το Ιόνιο Πανεπιστήμιο έχει να προσφέρει με διαθεματικό τρόπο σε όλους αυτούς τους άξονες και προσπαθούμε να το προβάλλουμε αυτό, διότι είμαστε ένα περιφερειακό πανεπιστήμιο, ανήκουμε στην περιφέρεια των Ιωνίων Νήσων και θέλουμε αυτό να έχει αποτύπωμα, όχι μόνο για τη χώρα, να έχει κυρίως αποτύπωμα για την τοπική οικονομία και καρπός αυτής της προσπάθειας είναι και η συνεργασία με το Επιμελητήριο. Σύντομα θα ακούσετε για συγκεκριμένα προγράμματα κατάρτισης τα οποία έχουν προκύψει κατόπιν διάδρασης με το Επιμελητήριο. Ναι. Θα ήθελα να μπούμε λίγο σε λεπτομέρειες σε σχέση με την συγκεκριμένη αυτή δράση που κάνετε σε συνεργασία με το Επιμελητήριο. Τι θα πρέπει να περιμένουμε εκεί? Κοιτάξτε, πρέπει να περιμένουμε σίγουρα το ψηφιακό. Είναι κάτι που το έχουμε ξεκινήσει ήδη με το Δήμο Ζακίνθου που τρέχει αυτή τη στιγμή για ψηφιακές δεξιότητες και θα το επεκτείνουμε και με τους άλλους δήμους της ΠΕΔΗΝ. Έχουμε υπογράψει ήδη μνημόνιο συνεργασίας. Άρα σίγουρα είναι το κομμάτι το ψηφιακό. Από εκεί και πέρα υπάρχουν σεμινάρια. Θα κάνετε μαθήματα δηλαδή διαδικτύου στα μέλη του Επιμελητηρίου? Βεβαίως, οι ψηφιακές δεξιότητες. Αυτό είναι, κύριε Σκαδόπουλε. Έχουμε ήδη, για παράδειγμα, γιατί συζητήσαμε χθες με τον κύριο Μουζακίτη και τον κύριο Κοτοστάνο για θέματα τεχνητής νοημοσύνης. Όπως ξέρετε, είναι ένα buzzword το τελευταίο διάστημα. Και εμείς τρέχουμε σεμινάρια αυτή τη στιγμή. Θεσμοθετήσαμε, επισημοποιήσαμε λοιπόν σεμινάρια με τίτλους όπως τεχνητή νοημοσύνη στη δημοσιογραφία. Σας αφορά και εσάς.
τεχνητή νοημοσύνη στην εκπαίδευση. Άρα το πρώτο είναι το κομμάτι το ψηφιακό. Μετά είναι βέβαια το κομμάτι της διαχείρισης ανθρώπινου δυναμικού, διότι όπως ξέρετε, ένας επιχειρηματίας πέρα από το ψηφιακό, για παράδειγμα, μια ψηφιακή πλατφόρμα που θα προωθεί τα προϊόντα του, όπου εκεί ενδεχομένως θα χρειαστεί για το τμήμα πληροφορικής προγραμματισμό, ασφάλεια. Υπάρχει και η νέα οδηγία, όπως ξέρετε, για τη συμμόρφωση, για τη συζητήσουμε άλλη στιγμή, για την κυβερνοασφάλεια. Θα χρειαστεί δεξιότητες ψηφιακού marketing. Εκεί έχουμε το τμήμα ψηφιακών μέσων και επικοινωνίας που έχουμε στην Κεφαλονιά. Θα χρειαστεί πρόθεση με ενδεχομένως οπτικοακουστικό και διαδραστικό υλικό. Έχουμε το τμήμα τεχνολόγου και εικόνας. Θα χρειαστούμε προώθηση πάλι μέσα από events, καμπάνιες κτλ. Έχουμε το τμήμα μουσικών σπουδών. Θα χρειαστεί πολυγλωσσικότητα. Εκεί βοηθάει το τμήμα ξένων γλωσσών, μετάφραση και διερμηνίας. Θα χρειαστεί ίσως και ένα ιστορικό, αν θέλετε, πλαίσιο. Να θυμίσω και το πρόγραμμα των ξεναγών που τρέξαμε πέρσι εδώ, από το ΚΕΔΙΒΗΜ του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Κατάρτιση ξεναγών. Να εντάξουμε δηλαδή ό,τι κάνουμε εδώ επιχειρηματικά, συγχωρήστε μου τον πρώτο πληθυντικό, να το εντάξουμε μέσα σε ένα πολιτιστικό και σε ένα ιστορικό πλαίσιο, το πλαίσιο των Ιωνίων νήσεων. Όπως επίσης, και μια που μιλάμε και για πράσινο, που είναι το last but not least που λένε και οι Βρετανοί, έχουμε το κομμάτι της ψηφιοποίησης αρχείων και υλικού, τεκμηρίωσης, που είναι το τμήμα αρχαιονομίας, βιβλιοθηκονομίας, και φυσικά με το τμήμα περιβάλλοντος και τεχνολογίας και επιστήμης τροφίμων, που έχουμε όλο αυτό το κομμάτι του πράσινου, της κυκλικής οικονομίας, της γαλάζιας οικονομίας και εν τέλει της αειφορίας, που δεν είναι όλα πάρα πολύ αρμονικά με τις ψηφιακές δεξιότητες. Άρα δεν είναι μόνο ψηφιακές δεξιότητες. Προσπαθούμε όλα αυτά τα πολύ ωραία που είπαμε τώρα να τα αποτυπώσουμε σε συγκεκριμένα προγράμματα κατάρτισης που σιγά σιγά θα βγαίνουν ένα-ένα υπό την επιστημονική αιγίδα των μελών του Ιδρύματος. Θα αναφέρω κλείνοντας ένα σεμινάριο που είναι πάλι στα Σπάργανα που λέγεται «Σκέψου σαν καλλιτέχνης», που έχει να κάνει με τα social, που είναι ένα στοιχείο, σημαντικό συστατικό στοιχείο, στο οποίο πρέπει να ανθίσουν και οι επιχειρήσεις μας, να βγουν έξω μέσα από τα κοινωνικά δίκτυα που αυτή τη στιγμή θέλοντας ή όχι, καλός ή κακός, είναι ένα σημαντικό κομμάτι της επικοινωνίας τους με τον κόσμο. Νομίζω ότι μόνο καλά πράγματα μπορούν να πάρουν οι επαγγελματίες από μια τέτοια δράση, δεδομένου ότι υπάρχουν μαγαζιά αυτή τη στιγμή που πουλάνε περισσότερα στο διαδίκτυο παρά στο φυσικό κατάστημα. Επίσης γνωρίζουν όλοι ότι αν δεν έχεις μία έστω και στοιχειώδη παρουσία στο διαδίκτυο, δεν σε ξέρει κανένας ή δεν σε μαθαίνει κανείς πέραν της γειτονιάς σου. Οπότε νομίζω ότι το να συμμετέχουν σε τέτοια ενημερωτικά σεμινάρια υπό την σφραγίδα, την εγκυρότητα του Ιωνίου Πανεπιστημίου και δωρεάν μέσω του επιμελητηρίου, είναι αυτό που μπορεί να ζητήσει κάποιος για τη σύνδεσή του με την σύγχρονη τεχνολογία. Και ξέρετε και κάτι τελευταίο, κύριε Σκιαδόπουλε, ότι αυτή τη στιγμή οι επιχειρήσεις, λόγω της φύσης τους και του μεγέθους τους, δεν έχουν τη δυνατότητα, όπως μεγάλες επιχειρήσεις, τα προσλαμβάνουν. Αν θέλουμε ένα πληροφορικό, θα πάρουμε ένα πληροφορικό. Αν θέλουμε κάποιον που ασχολείται με ασφάλεια, πάρουμε ένα κυβερνοασφάλεια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που λέμε το upskilling, δηλαδή το υπάρχον προσωπικό να βελτιώσει τις δεξιότητές τους, αλλά και το reskilling, δηλαδή την επανακατάρτιση, θα λέγαμε, για να βολιάσουμε, να εμπλουτίσουμε τις υπάρχουσες δεξιότητες. Και σήμερα με την τεχνητή νοημοσύνη και όλο αυτό το καταιγιστικό πλαίσιο, τη τεχνολογία και τις γνώσεις, νομίζω ότι αυτό είναι εκ των ουκάνευ. Άρα έρχεται εδώ το Ιώριο Πανεπιστήμιο και λέει: είμαστε εδώ, πέρα από τη διδασκαλία και την έρευνα, θέλουμε να βοηθήσουμε και την κατάρτιση. Είμαστε εδώ, ελάτε, ερχόμαστε κι εμείς να βγάλουμε κάτι όμορφο. Και αυτό αποτελεί στοιχείο της στρατηγικής και του Συμβουλίου Διοίκησης, όπως έχει αποτυπωθεί στο σχέδιο ανάπτυξης που παρουσίασε ο Ανδρέας ο Φλόρος, ο πρίτανής μας, πέρυσι, και εγκρίθηκε πανηγυρικά τον Μάρτιο, να βγούμε ακριβώς στην κοινωνία, και νομίζω ότι μας ακούτε τώρα τελευταία αρκετά συχνά, κύριε Σκιαδόπουλε. Νομίζω ότι η εξωστρέφεια του Ιωνίου Πανεπιστημίου έχει βρει ταβάνι τα τελευταία χρόνια, όχι μόνο στην Κέρκυρα και την Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό. Έχουμε δει τι ακριβώς κάνει το Ιωνίο Πανεπιστήμιο, ξεκινώντας από τη Νέα Υόρκη, με το γραφείο που υπάρχει εκεί, με τα ταξίδια στην Κίνα. Γενικότερα νομίζω ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη εξωστρέφεια και έτσι πρέπει να είναι. Έτσι θα αντιμετωπίσει την ακαδημαϊκή ανταγωνιστικότητα και των υπολείπων τμήματων και πανεπιστημίων και ιδρυμάτων της χώρας, αλλά και του εξωτερικού, και δεν γίνεται διαφορετικά. Εύχομαι να μας ακούτε συνέχεια, κύριε Σκιαδόπουλε. Βεβαίως. Και εμείς το ίδιο ευχόμαστε και ικανοποιούμαστε και μάλιστα πάρα πολύ,
γιατί διαβάζω τώρα ότι συνάδελφοί σας από το Ιόνιο Πανεπιστήμιο και από άλλα τμήματα που βρίσκονται και εκτός Κέρκυρας βρίσκονται σε αυτή την περιώνυμη λίστα του 2% των καλύτερων καθηγητών του κόσμου, με βάση βέβαια τις δημοσιεύσεις και την έρευνα που κάνουν, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για ένα περιφερειακό πανεπιστήμιο όπως το Ιόνιο. Αυτή είναι η καρδιά του ενός πανεπιστημίου, είναι η διδασκαλία και είναι και η έρευνα. Και η έρευνα έχει να κάνει τόσο με την δημοσίευση εργασιών, δηλαδή στη βασική έρευνα και την παραγωγή νέας επιστημονικής γνώσης και καινοτομίας. Ίσως θα πούμε σε μια άλλη εκπομπή για την καινοτομία, γιατί είμαι και αντιπρίτανης καινοτομίας. Και το δεύτερο κομμάτι είναι και τα χρηματοδοτικά προγράμματα, τα οποία γίνεται πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια και τα τελευταία χρόνια έχουμε βελτιώσει πάρα πολύ και τους αριθμούς. Χρηματοδοτικά προγράμματα δηλαδή, τα οποία έχουν φυσικά και το τοπικό και περιφερειακό αντίκτυπο. Μάλιστα, σε λίγες μέρες είμαι καλεσμένος και στο Συνέδριο Ανάπτυξης της Περιφέρειας να μιλήσω ακριβώς για την ανάπτυξη του Πανεπιστημίου μέσα από την έρευνα. Θα ήταν χαρά μου να σας έχουμε και εκεί και να κάνουμε και μια συζήτηση από αυτού αργότερα. Βεβαίως. Σας ευχαριστώ ιδιαίτερα, κύριε Μάγκο, για όσα μας είπατε. Και εγώ σας ευχαριστώ, κύριε. Καλή συνέχεια.